Κυρία, σήμερα έχω διαβάσει. Άντε, μεγάλη χάρη σας. Δεν το πιστεύω, Μαρία. Μπράβο σου, κορίτσι μου. Δηλαδή, μπορώ να σε ρωτήσω? Φυσικά. Γρήγορα όμως πριν το μετανιώσω. Εντάξει. Λοιπόν, πες μου πόσο κάνει 3,11, 3,12, 3,15 και 11. Εύκολο. 125. Άντε, πες μου άλλη μία. Εντάξει, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, πες μου πόσο κάνει 30 και 150 επί 2 συν 140 δια 4. Νομίζεις ότι θα με μπερδέψεις? 125 φυσικά. Και μια τελευταία. Πόσο κάνει, Μαρία? 1 και 2 και 5? Hello. Δεν μπορούσες να βρεις κάτι πιο δύσκολο? 125. Είμαι θεά.